Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας από το Μοντεβιδέο της Ουρουάης. Είμαι ο Δημήτρης Ογωδέβαινος, εκπαιδευτικός. Είμαι ο μεταφραστής του βιβλίου του Παμάρος, απόδραση από τη φυλακή Πούντα Καρέτας, του Ελευθέριου Φερνάντε Σουηδόβρο, που εδώ και 4 περίπου μήνες κυκλοφορεί στην Ελλάδα από τις εκδόσεις Ραδάμανθης, με την πολύτιμη συμβολή και βοήθεια του αγαπητού φίλου του Χρήστου του Τσαντή. Το βιβλίο περιγράφει την απόδραση 106 πολιτικών κρατουμένων, στη συντριπτική τους πλειοψηφία μέλη του Movimiento de Liberación Nacional του Παμάρος, κίνημα εθνικής απελευθέρωσης του Παμάρος, και 5 ποινικών κρατουμένων από την περιβόητη φυλακή του Πούντα Καρέτας, της περιοχής Πούντα Καρέτας του Μοντεβιδέο. Στις 6 Σεπτεμβρίου του 1971 από ένα τούνελ περίπου 40 μέτρων που ξεκινούσε από το κελί 73 του ισογείου της φυλακής και κατέληγε σε ένα γειτονικό σπίτι, στο σαλόνι ενός γειτονικού σπιτιού, το οποίο είχε καταληφθεί από ένα κομμάντο του Παμάρος, όπως και το διπλανό από εκείνο σπίτι, επίσης κατηλημμένο από άλλο κομμάντο του Παμάρος. Οι 111 δραπέτες βγήκανε ένας στο σαλόνι του σπιτιού και σιγά σιγά με συντονισμένες ενέργειες πήραν τα απαραίτητα και διασκορπίστηκαν σε διάφορα κρυσφύγετα και περιοχές του Μοντεβιδέου. Η οργάνωση επίσης, για να διευκολύνει την απόδραση, είχε φροντίσει στην άλλη άκρη του Μοντεβιδέου, στην συνοικία της Λατέχα, να δημιουργηθούν εκείνη την ημέρα διαδηλώσεις και αναταραχές, ούτως ώστε η συντριπτική πλειοψηφία της αστυνομίας να απασχοληθεί εκεί και να υπάρχει όσο το δυνατόν λιγότερο αστυνομικό προσωπικό στη φυλακή, για να μπορέσει να πραγματοποιηθεί η απόδραση. Από την πλευρά μου, επειδή δεν θέλω να κουράσουμε το βίντεο, μια και θα προτιμούσα να βρίσκομαι εκεί μαζί σας, αλλά δυστυχώς οι αντικειμενικοί λόγοι δεν το επιτρέπουν αυτό, θα προσπαθήσω εν συντομία να αναφερθώ στο οικονομικό, κοινωνικό και πολιτικό πλαίσιο της εποχής που διαδραματίζονται τα γεγονότα, πώς προκύπτει και τι είναι εν συντομία το MLN. Να πω επίσης το MLN, το Movimiento de Liberación Nacional του Παμάρος, το κίνημα εθνικής απελευθέρωσης του Παμάρος, και επίσης να πω λίγα λόγια για το συγγραφέα και κατόπιν επίσης πολύ σύντομα να αναφερθώ λιγάκι στον τρόπο που έγινε η μετάφραση, σε λίγα πραγματάκια για τη μετάφραση. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν, για να κατανοήσουμε καλύτερα τα γεγονότα, από την αρχή του αιώνα. Και να πούμε ότι η οικονομική δραστηριότητα της Ουρουγουάης από την εποχή που ήταν αποικία των Ισπανών, αλλά και μέχρι σήμερα, μπορούμε να πούμε ότι βασίζονταν σχεδόν αποκλειστικά στην εξαγωγή βοδινού κρέατος. Στις αρχές του 20ου αιώνα ο πληθυσμός της Ουρουγουάης ήταν περίπου 1 εκατομμύριο, ενώ το ζωικό κεφάλαιο, να πούμε, αντιστοιχούσε περίπου σε 9 εκατομμύρια κεφάλια. Σε κάθε κάτοικο λοιπόν αντιστοιχούσαν ουσιαστικά 9 γελάδες. Οι αθρώες λοιπόν εξαγωγές κρέατος σε όλο τον κόσμο και η μεγάλη κίνηση του λιμανιού του Μοντεβιδέου, από το οποίο διαμετακομίζονταν εκτός από το ουρουγουάνικο κρέας και τεράστιες ποσότητες από προϊόντα που προέρχονταν από το εσωτερικό της Αμερικάνικης Υπήρου, της Νότιο-Αμερικάνικης Υπήρου, και φτάνανε μέσω του ποταμού Ουρουγουάη και του ποταμού Παρανά στο Ρίο ντε λα Πλάτα, για να διαμετακομιστούν μετά από εκεί σε όλη την Ευρώπη, και σε συνδυασμό με τις προοδευτικές μεταρρυθμίσεις του Προέδρου Χωσέ Βάζε και των επιγόνων του. Ο Χωσέ Βάζε ήταν Κολοράδο, τα δύο παραδοσιακά κόμματα στην Ουρουγουάη ήταν το Παρτίδο Μπλάνκο και το Παρτίδο Κολοράντο, το Παρτίδο των Λευκών, που αφορούσε περισσότερο τους μεγάλους κτηματίες του ιστορικού, και το Παρτίδο Κολοράδο που αφορούσε κυρίως την αστική τάξη που είχε διαμορφωθεί στο Μοντεβιδέο. Οι μεταρρυθμίσεις λοιπόν του Χωσέ Βάζε και των επιγόνων του μεταξύ του 1903 και 1925, μεταρρυθμίσεις που καθιέρωσαν το 8ωρο, τη δωρεάν υγεία και τη λαϊκή εκπαίδευση, το διαχωρισμό του κράτους και της εκκλησίας, το διαζύγιο με πρωτοβουλία της γυναίκας, την άδεια μητρότητας, την ψήφο των γυναικών
και άλλα τέτοια πολύ προοδευτικά για την εποχή, πολύ προοδευτικές για την εποχή μεταρρυθμίσεις, είχαν δημιουργήσει, μπορούμε να πούμε, μια οικονομική ευμάρεια και ένα πολιτικό μοντέλο που αποτελούσε παράδειγμα όχι μόνο για την Αμερικάνικη Ήπειρο, αλλά και για την ίδια την Ευρώπη. Ήταν αυτό που λέμε η εποχή των παχιών αγελάδων και της Ελβετίας της Λατινικής Αμερικής. Ο πληθυσμός μέχρι το 1940 είχε τριπλασιαστεί, με πολλούς Ευρωπαίους μετανάστες, ανάμεσά τους και Έλληνες που έφτασαν, που έβρισκαν ευκαιρίες εργασίας σε μια χώρα και ένα περιβάλλον σίγουρο, σε ένα περιβάλλον σίγουρο και φιλικό, μακριά από τις κακουχίες και τις πολεμικές περιπέτειες που αντιμετώπιζε τότε η Ευρώπη. Τώρα, αυτός ο τριπλασιασμός του πληθυσμού οδήγησε και στη μείωση του συναλλάγματος που προέρχονταν από εξαγωγές κρέατος, μια και τώρα αντιστοιχούσαν 3 αγελάδες ανακάτοικο ουσιαστικά. Στα τέλη λοιπόν της δεκαετίας του 30 άρχισε να δημιουργείται μια οικονομική στασιμότητα που δεν φάνηκε όμως αμέσως, γιατί ο Β' Παγκόσμιος Πόλεμος επέτρεψε την τροφοδοσία με κρέας των συμμάχων, την αθρώα τροφοδοσία με κρέας των συμμάχων, ενώ παράλληλα υπήρξε αναγκαστική μείωση των εισαγωγών από την Ευρώπη λόγω του πολέμου. Που αυτό με τη σειρά του δημιούργησε κάτι λίγο παράδοξο, μια αναγκαστική αποταμίευση. Από τη στιγμή λοιπόν που δεν έβρισκαν προϊόντα να εισαγάγουν από την Ευρώπη, από τους εμπόλεμους, γιατί οι εμπόλεμοι ήταν είτε είχαν αναπτύξει την πολεμική βιομηχανία, είτε είχαν καταστραφεί πολλές χώρες, αυτό δημιούργησε λοιπόν μια αποταμίευση. Και παράλληλα δημιούργησε και μια ανάπτυξη της βιομηχανίας, προκειμένου τις ανάγκες αυτές των εισαγωγών, την αντικατάσταση των εισαγωγών, που να αντικαταστήσουν ουσιαστικά τις εισαγωγές, τις οποίες δεν μπορούσαν να κάνουν από την Ευρώπη. Αυτό λοιπόν δημιούργησε αρκετές θέσεις εργασίας, δίνοντας μια άλλη δυναμική στην εσωτερική αγορά, όσο και στην αύξηση και ανάπτυξη από την άλλη της οργανωμένης εργατικής τάξης. Με το τέλος του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου και όταν οι ευεργετικές του επιπτώσεις στην Ουρουάη άρχισαν να μειώνονται, ο πόλεμος Κορέας έφερε μια κάποια μικρή ανακούφιση, η οποία όμως ήταν προσωρινή. Αυτό δεν κράτησε πάρα πολύ. Μπορούμε λοιπόν να πούμε ότι από τα μέσα του 1955 και μετά η Ελβετία της Λατινικής Αμερικής αποτελεί ουσιαστικά παρελθόν, ξεκινώντας μια παρατεταμένη οικονομική και κοινωνική κρίση. Όταν μιλάμε για κοινωνική κρίση και οικονομική κρίση, ας ξεκινήσουμε από το οικονομικό, ο πληθωρισμός, αυξήθηκε κατακόρυφα και άρχισε να επηρεάζει σοβαρά την αγοραστική δύναμη των μισθών. Ήταν η περίοδος που πάρθηκαν τα πρώτα δάνεια από το ΔΝΤ, που είχαν σαν αποτέλεσμα αυστηρά περιοριστικά μέτρα λιτότητας και καταστρατήγησης εργατικών και κοινωνικών δικαιωμάτων και κατακτήσεων, και είναι εκεί που η εργατική τάξη, η οποία είχε αναπτυχθεί και ενισχυθεί με την σχετική βιομηχανική ανάπτυξη που μιλήσαμε πριν, ξεκίνησε ένα δυναμικό αγώνα ενάντια στα περιοριστικά μέτρα, υπερασπιζόμενη την αγοραστική δύναμη των μισθών που είχε επιτευχθεί μέσα από χρόνια αγώνα. Ταυτόχρονα αγωνίστηκε για την οργάνωση και για τα αξιοπρεπή επίπεδα των μισθών. Κάτι για το οποίο η Ουρουάη, μπορούμε να πούμε, ξεχώριζε στην Λατινική Αμερική από αυτή την άποψη. Ξεκίνησε λοιπόν μια περίοδος μαζικών απεργιών και κινητοποιήσεων. Η άρχουσα τάξη από την άλλη και η κυβέρνηση κατηγορούσαν τους οργανωμένους εργάτες. Να πούμε ότι εκείνη την περίοδο στην Ουρουάη δεν υπήρχε ακόμη ενιαία συνομοσπονδία. Πολλά από τα συνδικάτα ήταν αυτόνομα ή ήταν γκρουπαρισμένα, να πούμε, με βάση την πολιτική τους και το πολιτικό τους και ιδεολογικό ρεύμα, να το πούμε κάπως έτσι. Κατόπιν μετά όμως
στις αρχές της δεκαετίας του 60, το 64-65 δημιουργείται η ενιαία ΣΕΝΕΤΕ, να το πούμε. Μέσα το προτσέσιο όμως αυτό της ενοποίησης ξεκινάει από εκείνη την περίοδο. Όπως είπαμε λοιπόν, η άρχουσα τάξη κατηγορούσε τους οργανωμένους εργάτες ότι ήταν υπεύθυνοι για τον πληθωρισμό λόγω των συνεχών αυξήσεων που απαιτούσαν και ξεκίνησε λοιπόν μια κλιμάκωση της καταστολής και του αυταρχισμού με μια σειρά περιοριστικά μέτρα εναντίον των οργανωμένων εργατών και των λαϊκών στρωμάτων γενικότερα, δημιουργώντας ένα κλίμα συνεχούς έντασης και εχθρότητας. Να πούμε επίσης κάτι πολύ σημαντικό που συμβαίνει εκείνη την περίοδο, είναι το 1959. Να πούμε ότι το 1959 θεωρείται σημείο καμπής στην ιστορία της Λατινικής Αμερικής λόγω του θριάμβου της Κουβανέζικης Επανάστασης, καθώς ο αντίκτυπος που είχε σε όλη την Ήπειρο μας επιτρέπει να θεωρήσουμε ότι σηματοδότησε την ένταρξη μιας νέας εποχής. Στην περίπτωση και της Ουρουάης, όπως και άλλων χωρών, το έτος το 1959 αντιπροσωπεύει επίσης ένα σημείο καμπής των πολιτικών και πολιτικών αλλαγών που συνέβησαν, τέλος πάντων. Μέσα λοιπόν σε ένα τέτοιο διαμορφωμένο κλίμα αρχίζουν και οργανώνονται οι εργάτες γης ζαχαροκάλαμου του βορρά της χώρας, της περιοχής της Μπέιζα Ουνιών και του Αρτίγας. Οι συγκεκριμένοι εργάτες γης ζούσαν και δούλευαν μέσα σε άθλιες συνθήκες. Στις αρχές λοιπόν της δεκαετίας του 60, ο Ραούλ Σεντίκ, δικηγόρος και μέλος του Σοσιαλιστικού Κόμματος, ανεβαίνει στην Μπέιζα Ουνιών και ώστε να βοηθήσει τους εργάτες γης ζαχαροκάλαμου να οργανωθούν και να διεκδικήσουν τα δικαιώματά τους, και δημιουργείται με τη βοήθειά του το συνδικάτο UTA, Unión de Trabajadores Azucareros de Artigas, Ένωση Εργατών Γης Ζαχαροκάλαμου του Αρτίγας. Η UTA λοιπόν πραγματοποιεί 4 μεγάλες πορείες προς το Μοντεβιδέο, από τον βορρά της χώρας μέχρι το Μοντεβιδέο, 4 μεγάλες πορείες στις αρχές της δεκαετίας του 60, οι οποίες χτυπιούνται βάναυσα από την αστυνομία. Τόσο κατά τη διάρκεια της πορείας μέχρι και που φτάνουν μέχρι και στο Μοντεβιδέο. Οι διεκδικήσεις λοιπόν των Κανιέρος ήταν πρώτα απ' όλα να τηρούνται οι νόμοι που υπήρχαν. Αυτοί οι κακοί νόμοι που υπήρχαν και τους οποίους δεν σέβονταν τα αφεντικά, επιτέλους να τηρούνται. Δεύτερον, ζητούσαν καινούριους νόμους προκειμένου να αντιμετωπιστεί η αυθαιρεσία και η ασυδοσία των αφεντικών. Και τρίτον, πολύ σημαντικό, ένα από τα πιο σημαντικά, με τη βοήθεια του Ραούλ Σεντίκ, διεκδικούσαν μία έκταση στα βόρεια της χώρας που θεωρούνταν αντιπαραγωγική, προκειμένου να τους χορηγηθεί από το κράτος, ούτως ώστε να τη δουλέψουν οι ίδιοι και να μην είναι έρμεα αυτοί και οι οικογένειές τους στα χέρια των μεγάλων γεωκτημόνων και των αφεντικών, στα χέρια των οποίων ζούσαν ουσιαστικά μέσα σε μισοφεουδαρχικές συνθήκες. Να πούμε εδώ λοιπόν ότι το κίνημα των Κανιέρος δημιουργήθηκε λοιπόν ένα κίνημα αλληλεγγύης απέναντι στους Κανιέρους και βοήθειας από διάφορους αγωνιστές της αριστεράς, πολιτικές οργανώσεις της εποχής, συνδικάτα, μέλη παραδοσιακών κομμάτων της αριστεράς, προκειμένου να βοηθήσουν τους Κανιέρους και να αναδείξουν τα αιτήματά τους. Στο μεταξύ, η κρατική καταστολή απέναντι στις λαϊκές κινητοποιήσεις έχει γενικευθεί και συστηματοποιηθεί. Πέρα από αυτό έχουν δημιουργηθεί φασιστικές συμμορίες, φασιστικές ομάδες, οι οποίες επιτίθονται σε γραφεία αριστερών κομμάτων και οργανώσεων και σε μεμονωμένους επίσης αγωνιστές. Υπήρχαν περιστατικά στα οποία χαράχτηκαν σβάστικες στα πρόσωπα φοιτητών και κοριτσιών
όπως επίσης και ξυλοδαρμοί, επιθέσεις στο πανεπιστήμιο, φυσικά όλα αυτά με την βοήθεια, με την κάλυψη και τη βοήθεια της αστυνομίας και του κρατικού μηχανισμού και ολόκληρου του κρατικού μηχανισμού. Σε αυτά λοιπόν τα πλαίσια γύρω στα 1962 το κίνημα συμπαράστασης προς τους Κανιέρους αποφασίζει να πάρει διαφορετικά χαρακτηριστικά. Οι ομάδες δηλαδή και οι αγωνιστές οι οποίοι το αποτελούσαν αποφάσισαν ότι πρέπει να δράσουν διαφορετικά. Γύρω λοιπόν στα 1962 δημιουργήθηκε το λεγόμενο Κορδιναδόρ, το συντονιστικό δηλαδή των πολιτικών οργανώσεων και των αγωνιστών, που σκοπό είχε την καλύτερη οργάνωση της αλληλεγγύης τόσο προς τον αγώνα των Κανιέρους και γενικότερα της εργατικής τάξης, αλλά όσο και της αυτοάμυνας απέναντι στις φασιστικές συμμορίες και στην κρατική καταστολή. Αρχικά αποτελούνταν από αρκετές αριστερές ομάδες, καθώς και αγωνιστές από διαφορετικούς πολιτικούς χώρους. Ένωσαν λοιπόν τις δυνάμεις τους για να δράσουν από κοινού και να διασφαλίσουν την εισπεράσπιση των συνδικαλιστικών και αντιπεριαλιστικών αγώνων, να δείξουν την αλληλεγγύη τους απέναντι στην Κουβανική Επανάσταση, αλλά να προετοιμάσουν και το κίνημα, όπως λέγανε οι ίδιοι, εν αναμονή κάποιου δεξιού πραξικοπήματος που ακούγονταν ότι μπορούσε να γίνει. Πήρανε λοιπόν την απόφαση από απλή ομάδα αλληλεγγύης να οργανωθούν πιο συντονισμένα και να πάρει αυτό το συντονιστικό διαφορετικά χαρακτηριστικά, πιο συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Εδώ λοιπόν ξεκινάει και η φύτρα του MLN του Παμάρους, του κινήματος Εθνικής Απελευθέρωσης του Παμάρους. Όλη αυτή η διαδικασία ξεκινάει το 1962 και από το 1962 μέχρι το 1965 οι αγωνιστές και οι οργανώσεις του συντονιστικού διεξήγαγαν μια διαδικασία πολιτικής συζήτησης που διήρκησε πάρα πολύ καιρό. Αυτή η συζήτηση ανέλυσε τόσο την κατάσταση της αριστεράς, τα γεγονότα στην Αλγερινή Επανάσταση και την Κουβανική Επανάσταση, τους πολιτικούς αγώνες γενικότερα στην Λατινική Αμερική, την πολιτική και κοινωνική κατάσταση που υπήρχε εκείνη τη στιγμή στην Ουρουγουάη και το γεγονός ότι η απάντηση του λαϊκού κινήματος πλέον στην καταστολή και στη βία θα πρέπει κάποια στιγμή να πάρει και χαρακτηριστικά βίας, δηλαδή η βία της εξουσίας να απαντηθεί με βία. Μέσα λοιπόν σε αυτές τις συζητήσεις διαμορφώθηκαν δύο τάσεις. Να πούμε ότι το συντονιστικό ακόμα αποτελούνταν από αυτόνομους αγωνιστές, από αγωνιστές που συμμετείχαν παράλληλα και σε πολιτικά κόμματα της αριστεράς, ήταν μέλη δηλαδή και σε πολιτικά κόμματα της αριστεράς, και υπήρξαν και οργανώσεις μικρότερες οργανώσεις οι οποίες συμμετείχαν, όπως ήταν το MRO, Movimiento Revolucionario Oriental, το MIR της Ουρουγουάης, Movimiento de Izquierda Revolucionaria, η FEO, Federación Anarquista de Uruguay, και κάποιες άλλες. Αρκετά λοιπόν μέλη του Σοσιαλιστικού Κόμματος, κάποια μέλη του Κομμουνιστικού Κόμματος και διάφοροι αυτόνομοι αγωνιστές. Οι συζητήσεις λοιπόν κράτησαν πολύ, υπήρξαν πολλές ιδεολογικές συγκρούσεις ανάμεσα, και διαμορφώθηκαν δύο τάσεις. Η μία που έλεγε ότι πρέπει να φτιαχτεί μια καινούργια οργάνωση, το καινούργιο αυτό που θα φτιαχτεί να είναι ένα πολιτικό κόμμα, να είναι δηλαδή πολιτικό κόμμα με ένοπλο τμήμα, και η δεύτερη τάση που έλεγε ότι πρέπει να φτιαχτεί μια πολιτικο-στρατιωτική οργάνωση η οποία θα πραγματοποιεί ένοπλη προπαγάνδα. Το 1966 λοιπόν στην Ολομέλεια που πραγματοποίησε το συντονιστικό επικράτησε η δεύτερη άποψη,
και ουσιαστικά εκεί δημιουργείται κάποιες οργανώσεις και κάποιοι αγωνιστές αποχωρούν που διαφωνούν με τη συγκεκριμένη απόφαση, όπως η ΦΕΟ, η Φεδερασιόν Αναρκίστα Ουρουγουάης για παράδειγμα αποχωρεί, όπως και το ΜΥΡ της Ουρουγουάης εκείνη τη στιγμή, και ουσιαστικά λοιπόν φτιάχνεται, εκεί ξεκινάει η δράση και η δημιουργία ουσιαστικά του Movimiento de Liberación Nacional του Παμάρος, κίνημα εθνικής απελευθέρωσης του Παμάρος. Παίρνει το όνομά του και τα χαρακτηριστικά του, διαμορφώνει τους κανόνες λειτουργίας του και την ιδεολογικο-πολιτική του πλατφόρμα, που δεν είναι της στιγμής για να αναφέρουμε όλα αυτά, θα μας έπαιρνε πάρα πολύ καιρό, και ξεκινάει ουσιαστικά η δράση της συγκεκριμένης οργάνωσης από το 1966. Ουσιαστικά η δράση αυτή είχε ξεκινήσει με τον Κορδιναδόρα από το 1962 με μια σειρά ενέργειες, αλλά από το 1966 και μετά, και κυρίως στην περίοδο της διακυβέρνησης της χώρας από τον Πατσέκο Αρέκο από το 1967 μέχρι το 1971, όπου η καταστολή φτάνει σε απίστευτα σημεία. Ο συγκεκριμένος πρόεδρος κυβερνάει σε όλη του σχεδόν τη θητεία από το 1967 μέχρι και το 1971 με έκτακτα μέτρα ασφαλείας. Την περίοδο εκείνη η καταστολή, ο αυταρχισμός, οι δολοφονίες αγωνιστών, μελών του κινήματος κορυφώνονται, και φυσικά κορυφώνεται και η δράση της οργάνωσης με μια σειρά ενέργειες, κάποιες από αυτές πολύ θεαματικές, όπως η κατάληψη της πόλης του Πάντο, και επίσης μία από τις πιο σημαντικές, η απόδραση από τη φυλακή Πούντα Καρέτα το 1971, και μάλιστα πριν και 2 μήνες πριν η απόδραση 38 του Παμάρας από τις φυλακές των γυναικών. Πολλές λοιπόν από τις ενέργειες της οργάνωσης ήταν πολύ θεαματικές. Η δράση της οργάνωσης έφτανε από απαλωτριώσεις τραπεζών και επιχειρήσεων μέχρι απαλωτριώσεις σούπερ μάρκετ και μοίρασμα των προϊόντων σε φτωχές περιοχές του Μοντεβιδέο, επεμβάσεις σε εργοστάσια για συζήτηση με τους εργάτες. Μιλάμε για μια παράνομη οργάνωση, η οργάνωση από την αρχή είχε παράνομα χαρακτηριστικά, με απαγωγές επιχειρηματιών, πολιτικών και από ένα σημείο και μετά και διπλωματών, με αντάλλαγμα είτε χρηματικές ανταμοιβές, είτε απελευθέρωση, είτε λίτρα μάλλον, είτε απελευθέρωση πολιτικών κρατουμένων, και μια σειρά άλλες ενέργειες, όπως η απαλωτρίωση εγγράφων από διάφορες επιχειρήσεις που αποθήκνυαν την διαφθορά και την σύνδεση μεταξύ πολιτικών και επιχειρηματιών. Θα μας έπαιρνε πάρα πολύ για να αναφέρουμε πολλές από αυτές τις ενέργειες. Υπάρχει χαρακτηριστική, για παράδειγμα, ταινία του Κώστα Γαβρά που αφορά την απαγωγή από το MLN και την εκτέλεση του πράκτορα της CIA, του Νταν Μητριώνη, ο οποίος είχε σταλεί στην Ουρουγουάη για να βελτιστοποιήσει τις μεθόδους βασανισμού των πολιτικών κρατουμένων και πολλά άλλα. Ο συγγραφέας μας τώρα, ο Ελευθέριο Φερνάντες Χουιδόβρο, είναι από τα βασικά ιστορικά στελέχη του Movimiento de Liberación Nacional του Παμάρου. Συμμετέχει καταρχήν στο συντονιστικό με την οργάνωση Movimiento de Apoyo Campesino, κίνημα στήριξης του εργάτη γης, του αγρότη, στα πλαίσια της στήριξης του αγώνα των Κανιέρος, και κατόπιν στην πρώτη εκτελεστική επιτροπή του MLN, ένας από τους, αν όχι μαζί με τον Ραούλ Σεντίκ, οι 2 θεωρητικοί καθοδηγητές του κινήματος. Κάποια από
από τα σχέδια της οργάνωσης, της δράσης της οργάνωσης, όπως το πλάν Σατάν, το πλάν Κακάο, με απαγωγές πολιτικών και διπλωματών εκείνη την περίοδο, ήταν σχέδια τα οποία είχε διαμορφώσει ο Νιάτο. Νιάτο ήταν το παρατσούκλι του ή το πολεμικό του όνομα, αν θέλετε, εκείνη την περίοδο, αλλά και πάντα και μετά. Ο συγγραφέας συλλαμβάνεται το 1969 στην κατάληψη της πόλης του Πάντο, μένει στη φυλακή μέχρι το 1971, συμμετέχει στην απόδραση και κατόπιν με τη συντριβή της οργάνωσης, με τη συμμετοχή πλέον και του στρατού, της αστυνομίας του στρατού, το 1972 συλλαμβάνεται βαριά τραυματισμένος στις 14 Απριλίου του 1972 σε ένα σπίτι κρυσφύγετο της οργάνωσης σε μια συνοικία του Μοντεβιδέου, όπου το ζευγάρι το οποίο τον κρύβει δολοφονείται από την αστυνομία και το στρατό και ο σύντροφός του επίσης δολοφονείται. Ο ίδιος συλλαμβάνεται βαριά τραυματισμένος, παραμένει στη φυλακή σε συνθήκες, σε εισαγωγικά νορμάλ φυλακής, μέχρι το 1973, με την κήρυξη όμως της δικτατορίας στα τέλη του 1973 μπαίνει στο καθεστώς των λεγόμενων ομήρων. 9 από τα ιστορικά στελέχη των Τουπαμάρος που βρίσκονται στην φυλακή θεωρούνται πλέον από τη δικτατορία ως όμηροι και χρησιμοποιούνται για να απειληθεί η διαλυμένη σχεδόν πλέον οργάνωση, ότι σε περίπτωση που ξανααναλάβει δράση απέναντι στην δικτατορία, οι 9 αυτοί όμηροι θα εκτελεστούν αυτόματα. Περνάει λοιπόν περίπου 11 χρόνια σε απάνθρωπες συνθήκες κράτησης, από στρατόπεδο σε στρατόπεδο και όχι σε φυλακές, σε μπουντρούμια απάνθρωπα στρατοπέδων της δικτατορίας, που μεταφέρονταν κάθε 6-7 μήνες σε διαφορετικό στρατόπεδο, σε απάνθρωπες συνθήκες. Είναι χαρακτηριστική η ταινία 12 μέρες νύχτα, στην οποία περιγράφεται ακριβώς η δραματική περιπέτεια του συγγραφέα, μαζί με τον κατοπινό πρόεδρο Χωσέ Μουχίκα και τον Μαουρίσιο Ροζενκόφ. Βγαίνουν από τη φυλακή το 1985 με το τέλος της δικτατορίας και κατόπιν το 1991 γράφει το βιβλίο «Απόδραση από τη φυλακή Πούντα Καρέτας». Κατόπιν εκλέγεται γερουσιαστής κάποια στιγμή και στην επικυβέρνηση Μουχίκα και κατόπιν Ταβαρέ Βάσκες του Φρέντε Άμπλιο, του πολιτικού συνασπισμού της κέντρο αριστεράς στην Ουρουγουάη, γίνεται υπουργός άμυνας. Τώρα λίγα πράγματα για τη μετάφραση, για να κλείσω και να μην κουράζω άλλο. Η μετάφραση κράτησε περίπου 5 μήνες, χρειάστηκε αρκετή και απαιτητική δουλειά, πολλή έρευνα, και γλωσσολογική έρευνα αλλά και ιστορική για τα γεγονότα. Υπήρξε μια σημαντική προσπάθεια ούτως ώστε να μπορέσουν να αποδοθούν οι ουρουγανισμοί, δηλαδή η ισπανική διάλεκτος που χρησιμοποιείται εδώ στην Ουρουγουάη, στην περιοχή του Ρίο ντε λα Πλάτα και στην Αργεντινή, να αποδοθεί, να βρεθούν οι ελληνικές λέξεις που την αποδίδουν όσο το δυνατόν καλύτερα, πόσο περισσότερο όταν ο συγγραφέας χρησιμοποιεί μέσα αρκετή αργό της περιοχής, αλλά και γλώσσα της φυλακής, δηλαδή γλωσσικό κώδικα που χρησιμοποιείται στην φυλακή. Η αλήθεια είναι ότι σε αυτήν την πολύ συστηματική δουλειά με βοήθησε πάρα πολύ ο καθηγητής λογοτεχνίας και γλωσσολογίας εδώ στο Πανεπιστήμιο της Ουρουγουάης, ο Αλσίδες Αβίσια, και τον ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Το βιβλίο τώρα ξεκινάει
με μια περιγραφή της φυλακής, της περιοχής όπου βρίσκεται η φυλακή, για να περάσει μετά σε μια αναλυτική περιγραφή τόσο των εξωτερικών όσο και των εσωτερικών χώρων της φυλακής, το προαύλιο, το κτίριο των κελιών, το νοσοκομείο κτλ, τα εργαστήρια. Αναφέρεται κατόπιν στη ζωή της φυλακής, την πείνα, την καθημερινότητα, την φρουρά, τις κατηγορίες των κρατουμένων, πολιτικοί κρατούμενοι, ποινικοί κρατούμενοι και άλλοι οι οποίοι ήταν προφυλακισμένοι, οι βαρυπινίτες, και κατόπιν περιγράφει τους χαρακτήρες της φυλακής, διάφορους χαρακτήρες της φυλακής, την ζωή των πολιτικών κρατουμένων και τις σχέσεις τους με τους ποινικούς, τους κώδικες συμπεριφοράς και ηθικής της φυλακής, για να περάσει κατόπιν στις σκέψεις για την απόδραση, στα πρώτα σχέδια, τις πρώτες ατυχίες και δυσκολίες που αντιμετώπισαν, και κατόπιν στο κεντρικό σχέδιο σύλληψης του σχεδίου της απόδρασης, στην αναλυτική περιγραφή του και στην εκτέλεσή του. Θα ήθελα λοιπόν να κλείσω αυτή την παρέμβαση και να μην κουράζω άλλο με τα ίδια τα λόγια του Νιάτο, όπως είναι γραμμένα και στον πρόλογο του βιβλίου, αλλά και όπως αναφέρονται στην ουρουάνικη έκδοση. Αυτό το βιβλίο λοιπόν, γράφει ο Νιάτος στην τελευταία σελίδα της ουρουάνικης έκδοσης, περιγράφει πώς έγινε δυνατόν να πραγματοποιηθεί αυτό το κατόρθωμα, και που γι' αυτόν ακριβώς το λόγο εμπεριέχει ένα φοβερό μήνυμα. Τι είναι ικανοί να επιτύχουν οι άνθρωποι όταν λειτουργούν συλλογικά, σε τι επίπεδα μπορούν να φτάσουν οι ικανότητές τους, αλλά και σε τι επίπεδα μπορούν να φτάσουν άντρες και γυναίκες ενωμένοι στον κοινό αγώνα για την ελευθεριά. Η απόδραση που έγινε πριν χρόνια από τη φυλακή και η απόδραση η γραμμένη σε αυτές τις σελίδες συνιστούν ένα τεράστιο μήνυμα ελπίδας. Με αυτό λοιπόν το τεράστιο μήνυμα ελπίδας θέλω να κλείσω κι εγώ, αυτό το μήνυμα του Νιάτο, αυτό το τεράστιο μήνυμα ελπίδας για ελευθεριά στην Παλαιστίνη, δικαίωση στον μαρτυρικό και ηρωικό λαό της. Ευχαριστώ πολύ και χαιρετισμούς από το Μοντεβίδεο.